θα γίνει πολιτιακή ανομαλία. Μόλις γίνει πολιτική ανομαλία, αμέσως θα τραβήξει πίσω το κεφάλαιο. Το παγκόσμιο κεφάλαιο, το διεθνές κεφάλαιο και το ευρωπαϊκό. Μόλις τραβήξει πίσω το διεθνές κεφάλαιο, θα απολυθούν όλοι οι υπάλληλοι. Χαίρετε. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον αγαπητό Νικόλαο Μαυραγάνη, τον κύριο Νικόλαο Μαυραγάνη, τον πρόεδρο του Κόμματος Ενώνω, τέος υφυπουργό υποδομών, δικηγόρο στο επάγγελμα, ο οποίος θα μας μιλήσει για την τρέχουσα επικαιρότητα και ιδιαίτερα για το θέμα των ημερών, τον πόλεμο ο οποίος γίνεται κάτω στο Ισραήλ, στη Γάζα, και πώς αυτός μπορεί να επεκταθεί, αυτή η φωτιά, αυτή η σπίθα να ανάψει και να επεκταθεί, και πώς αυτό έχει άμεση σχέση με τη χώρα μας. Και ακόμα ένα να συμπληρώσω και να σας δώσω το λόγο, και το πώς όλα αυτά τα οποία θα μας πείτε έρχονται σε άμεση συνάρτηση με τα λόγια των Αγίων μας, οι οποίοι προφήτευσαν αυτές τις δραματικές εξελίξεις. Σας καλωσορίζουμε. Καλώς σας βρίσκω. Πάντα αισθάνομαι σαν να βρίσκομαι μέσα στην οικογένειά μου, σε ένα πνευματικό τόπο. Πάτερ μου, καθώς προχωράνε οι εξελίξεις και δεδομένου ότι προέρχομαι από το χώρο της γεωπολιτικής, αφού θήτευσα επί 5 έτη ως πρόεδρος του Ινστιτούτου Γεωπολιτικών Μελετών, μελετώντας λοιπόν τις εξελίξεις, βλέπω πραγματικά ότι αυτές επιβεβαιώνουν μέρα με την ημέρα προορίσεις Αγίων ανθρώπων. Και το λέω με τα λόγου γνώσεως και εξηγούμε. Ο πόλεμος αυτός ο οποίος διαμείβεται στην Μέση Ανατολή, αλλά και η στρατιωτική διένεξη και ο πόλεμος μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας, είναι δύο μέτωπα, τα οποία κατά την δική μου τουλάχιστον πρόβλεψη θα συναντηθούν. Και θα συναντηθούν καταρχήν με αιτία και αφορμή την Συρία, τη Μέση Ανατολή, αλλά με τελικό στόχο, αν θέλετε κατάληξη, λόγω ακριβώς των γεγονότων που θα σας αναλύσω, στο Βόσπορο. Και προφανώς, όσο η φωτιά μας πλησιάζει, μας αγγίζει κιόλας και θα πρέπει να πάρουμε τις δικές μας πρόνοιες. Βλέπω βέβαια με λύπη μου ότι δεν λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη μας ότι και εμείς οι ίδιοι κινδυνεύουμε, και δεν εννοώ τον απλό κόσμο, που αν θέλετε από τα όσα συζητώ, ένας στους δύο είναι υποψιασμένος. Μπορεί να μην γνωρίζει λεπτομέρειες, αλλά περίπου καταλαβαίνει ότι υπάρχει ένας κίνδυνος. Περισσότερο ομιλώ για τις πολιτικές ηγεσίες που φαίνεται να κοιμούνται έναν ύπνο. Δεν ξέρω αν είναι του δικαίου ή του αδίκου, αλλά ύπνος είναι σίγουρα. Όλο αυτό το οποίο αυτή τη στιγμή βλέπουμε μπροστά μας είναι ουσιαστικά κάτι που ξεκίνησε το 2020. Τότε πολύ νωρίς, από το Μάρτιο-Απρίλιο του 2020, το είχα πει στην πρώτη μου συνέντευξη στο Μέγκα, ότι στην πραγματικότητα η υγειονομική και όπως εξελίχθηκε ανθρωπιστική κρίση, κατά τη διάρκεια της οποίας, όταν μας είχαν κλείσει σε αχρίαστες καραντίνες, όπως απέδειξε το μοντέλο της Σουηδίας, που δεν έκανε ούτε μία ημέρα καραντίνας και έχει τα καλύτερα υγειονομικά αποτελέσματα, και εμείς με τις σκληρότερες καραντίνες έχουμε τα χειρότερα υγειονομικά αποτελέσματα, κατά τη διάρκεια εκείνων λοιπόν των ημερών, 1,5 έτους, ο κόσμος όλος δανείστηκε 8 τρισεκατομμύρια δολάρια και υπερχρεώθηκαν χώρες και τα χρήματα αυτά κατέληξαν, σύμφωνα με τους Financial Times και το δημοσίευμά τους το Μάιο του 2021, σε 2.700 ανθρώπους σε όλη τη γη. Άρα, προφανώς, πίσω από αυτή την ανθρωπιστική κρίση, κρυβόταν μία ακόμα από τις καλές δουλειές, της business, που κάνουν κάποιοι αθέατοι στην πλάτη της ανθρωπότητας. Και ενώ λοιπόν γινόντουσαν αυτά και η Ελλάδα δανείστηκε
55 δισεκατομμύρια ευρώ μέσα σε αυτό το πλαίσιο και πήγαμε το χρέος 410 δις και πριν από περίπου 15 μέρες η Moody's που ανέμεναν να μας αναβαθμίσει μας είπε ότι όχι μόνο δεν σας αναβαθμίζω, αλλά ενδεχομένως εάν συνεχίσετε να υπερχρεώνεστε και συνεχίσουν τα κόκκινα δάνεια να υφίστανται όπως υφίστανται σήμερα, θα σας υποβαθμίσω κιόλας, ανάλογα και με τις γεωπολιτικές εξελίξεις. Αφού λοιπόν σας τα είπα αυτά και σας έκανα να συνειδητοποιήσετε έστω για λίγο ότι όλο αυτό ήταν τελικά μία επιχείρηση σε βάρος της ανθρωπότητας που μείωσε ανθρώπινα και ατομικά δικαιώματα, μείωσε την ικανότητα των κρατών και των κοινωνιών να ανταπεξέρχονται σε δυσκολίες γιατί υπερχρεώθηκαν έτσι περαιτέρω. Σας λέω τώρα λοιπόν ότι όλο αυτό έγινε προκειμένου να αποδυναμωθούν άνθρωποι, επιχειρήσεις και κράτη και να δεχτούν πιο εύκολα την αναδιανομή του κόσμου. Το ξαναμοίρασμα δηλαδή. Και γι' αυτό μόλις φάνηκε ότι τελειώνει η ανθρωπιστική υγειονομική κρίση, διαδέχθηκε αυτήν η επισιτιστική, ενεργειακή κρίση, οικονομική στη συνέχεια και εν τέλει στρατιωτική. Η μία κρίση διαδέχεται την άλλη, γιατί προφανώς όλο είναι ένα. Όλο καταλήγει σε ένα. Στην αναδιανομή του κόσμου, όπως έγινε τελευταία φορά με τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο, που κατέληξε στην υπογραφή της συνθήκης της Γιάλτας του 1945 και μοιράστηκε ο κόσμος, έτσι προδήλως γίνεται και σήμερα με άλλα μέσα, με πιο εύσχυμους τρόπους. Προφανώς ο βιολογικός πόλεμος, όπως ήταν η υγειονομική κρίση, αφού ξεπήδησε από ένα εργαστήριο της Γουχάν εκεί στην Κίνα και δεν άκουγαν καν την Αμερικανική γερουσία που τους έλεγε ελέγξτε τις συνθήκες που αυτό ξεπήδησε από εκεί, ένας τεχνητός όπως αποδείχθηκε ιός κατά την Αμερικανική γερουσία, και δεν άκουγαν ούτε καν αυτοί. Σήμερα λοιπόν με άλλες συνθήκες γίνεται ακριβώς το ίδιο. Ξαναδιανέμεται ο κόσμος και οι υπογραφές θα πέσουν αφού καταλήξουν τα στρατιωτικά μέτωπα και έχουν κατακτηθεί τα εδάφη που θέλει η κάθε πτέρυγα. Ποιες είναι όμως οι δύο πτέρυγες, πάτερ μου? Οι δύο πτέρυγες είναι ο πόλος της παραδοσιακής οικονομίας με τα έθνη κράτη και ο πόλος της παγκοσμιοποίησης με τη νέα ψηφιακή οικονομία. Big Pharma, Big Data. Μεγάλες φαρμακευτικές, μεγάλες εταιρείες ψηφιακής οικονομίας. Οι δύο αυτοί πόλοι λοιπόν συγκρούονται. Κάποιοι θα πούν, μα είναι προφανές, η παγκοσμιοποίηση κερδίζει. Σας έχω καλά νέα. Το είχα πει και τότε, τον Αύγουστο του 2022. Τότε κάποιοι χλέβασαν. Βεβαίως εκείνο το βίντεο έφτασε πάνω από 300.000 views. Όμως κάποιοι χλέβασαν. Μετά από περίπου 4 μήνες, ο μεγαλύτερος ίσως συμβουλευτικός οίκος που τον συμβουλεύονται ακόμα και τράπεζες για το που θα επενδύσουν, η Deloitte, είπε ότι πάμε σε μία περίοδο αποπαγκοσμιοποίησης και μετά από 6 μήνες, τον Γενάρη του 2023, υπόθηκε μέσα στο Παγκόσμιο Οικονομικό Φόρουμ του Νταβός, ίσως το πιο επίσημο όργανο της παγκοσμιοποίησης, ότι the globalization is coming to an end. Δηλαδή, ότι η παγκοσμιοποίηση φτάνει στο τέλος της. Και έσπευσαν να επισημάνουν ότι ευτυχώς, λέει, κρατάμε σε κάποιες περιοχές και εννοούσαν την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βεβαίως, και η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως φαίνεται, από τις εξελίξεις θα κάνει και αυτή τους δικούς της συμβασμούς, ευτυχώς για εμάς, και αυτό φαίνεται και από τις εξελίξεις στην ευρωπαϊκή πολιτική, όπου φωνές αναθεωρητικές προωθούνται. Φαίνεται από τον στρατιωτικό αλλά και τον οικονομικό πόλεμο που κτυπάει τις θύρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φαίνεται από τον επιστημιστικό πόλεμο και εν γέννη φαίνεται από το γεγονός ότι αρχίζουν να σκέπτονται πάρα πολύ σοβαρά πια ότι θα πρέπει να εγκατασταθούν τελωνία στις οικονομίες των εθνών κρατών. Ποια είναι η διαφορά, η βασική διαφορά στις οικονομίες μεταξύ παγκοσμιοποίησης και εθνών κρατών? Το ότι κάποτε στα έθνη κράτη υπήρχαν τελωνία. Ένας βασικός, θεμελιακός, κρατικός προστατευτισμός των εθνικών οικονομιών, ώστε να μπορούμε όλοι μας να δρούμε πιο ελεύθερα
και να έχουμε παραγωγή. Όταν καταργήθηκαν τα τελωνεία, ήταν πρόδειλο ότι θα έφευγαν οι παραγωγές από τα δικά μας, από τους δικούς μας χώρους, τον ευρωπαϊκό χώρο, τον ελλαδικό χώρο, για να πήγαιναν σε χώρους όπου τα μεροκάματα ήταν πιο φτηνά. Ο οποιοσδήποτε επιχειρηματίας, αντί να πληρώνει μισθούς των 700 και των 800 ευρώ, θέλει να πληρώνει μισθούς των 100 δολαρίων. Έτσι πήγαν οι περισσότεροι στην Ινδία, στην Κίνα, συγγνώμη. Και από την Κίνα υπήρξε η διείσδυση μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στην Αμερικανική οικονομία και τώρα χτυπούν το κεφάλι τους στον τοίχο γιατί έφυγε η παραγωγή. Είναι πρόδειλο λοιπόν, πάτερ μου, ότι όλες αυτές οι κρίσεις, και θα μπω αμέσως στο πώς θα εξελιχθεί η στρατιωτική κρίση, όλες αυτές οι κρίσεις καταδεικνύουν την ανάγκη της στροφής στα έθνη κράτη και της προστασίας των εθνών και των εθνικών οικονομιών. Γιατί ο καθένας, όταν ο κίνδυνος χτυπάει την πόρτα του, προσπαθεί να φυλάξει το σπίτι του. Η Ελλάδα ίσως ξυπνήσει τελευταία λόγω των κακών πολιτικών ηγεσιών. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν τρέχουν εξελίξεις στον κόσμο. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε, αφού σας το είπα αυτό και έβαλα το περίγραμμα, πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Η Μέση Ανατολή, πάτερ μου, αναφλέχθηκε βεβαίως για τη Γάζα, αλλά αναφλέχθηκε για έναν άλλο λόγο. Για την γενική αναδιανομή και της Μέσης Ανατολής. Και για να γίνει αυτό, θα πρέπει να εγκατασταθεί εκεί, έστω σταδιακά, ένα νέο κράτος που θα ονομάζεται Κουρδιστάν. Πράγματι, οι φίλοι σε εμάς και συμπαθείς Κούρδοι είναι το μοναδικό ίσως έθνος στον κόσμο που απαριθμεί περίπου 50-52 εκατομμύρια ανθρώπους και δεν έχει κράτος. Όλους μας ενδιαφέρει, και καλά κάνουμε και ενδιαφερόμαστε για ανθρωπιστικούς λόγους, για τους Παλαιστινίους. Δεν ενδιαφερόμαστε όμως στον ίδιο χρόνο ακριβώς για τους Κούρδους αδελφούς μας, οι οποίοι είναι 52 εκατομμύρια και, αν θέλετε, για να μιλήσω και διπλωματικά, αντιμάχονται έναν δικό μας εχθρό, τους Τούρκους. Επομένως είναι πρόδειλο ότι πρώτα εκεί έπρεπε να δίνουμε το βάρος. Δεν ακούω κανέναν να μιλάει γι' αυτό. Όμως, ευτυχώς για μας, αυτοί οι οποίοι χαράζουν πολιτικές πίσω από τις κυβερνήσεις της Ρωσίας και των ΗΠΑ, πίσω και κάτω από αυτές, αθέατοι, αλλά πιο ισχυροί από αυτούς, είναι αυτοί που έχουν αποφασίσει ίσως από το 2012 και ίσως και πιο πριν, μαζί με το Ισραήλ, την ίδρυση του Κουρδιστάν. Τώρα λοιπόν, αφού σας το πω αυτό, θα κατανοήσετε για ποιο λόγο πρέπει οπωσδήποτε να ταραχθεί και η Τουρκία και το βόρειο κομμάτι της Συρίας, του Ιράκ και του Ιράν. Γιατί το Κουρδιστάν είναι απαραίτητο προκειμένου να ειρηνεύσει ο μουσουλμανικός κόσμος, γιατί οι Κούρδοι, όπως γνωρίζετε ίσως καλύτερα από εμένα, μόνο οι καταπιεζόμενοι μέσα στην Τουρκία προσποιούνται τους μουσουλμάνους. Οι περισσότεροι από αυτούς είναι Ζωροάστρες, Γιαζέντι ή κάποιοι από αυτούς άθεοι. Επομένως μπορούν εξοπλιζόμενοι να παίξουν το ρόλο του αστιφύλακα των μουσουλμανικών πληθυσμών. Να ο βαθύτερος λόγος για τον οποίο ιδρύεται το Κουρδιστάν, όχι μόνο γιατί έχει σοβαρότατες πηγές πετρελαίου και φυσικού αερίου, αυτό θα μπορούσε να γίνει και στο πλαίσιο άλλων κρατών, αλλά γιατί έχει ακριβώς αυτό το σημείο που σας είπα ως ιδιαίτερο χαρακτηριστικό του λαού του. Αφού λοιπόν πρέπει να ιδρυθεί το Κουρδιστάν, η φωτιά της Γάζας θα εξαπλωθεί βόρεια. Τώρα λοιπόν ίσως καταλαβαίνετε για ποιο λόγο βομβαρδίζεται συνεχώς, εντυνόμενα με μεγαλύτερη ένταση, η Συρία από το Ισραήλ αλλά και το Λίβανο, ώστε να σπρωχθεί το όλο θέατρο του πολέμου προς βορρά στην Μεσοποταμία, μεταξύ Τίγρη και Εφράτη και κοντά στα σύνορα της Τουρκίας. Και για ποιο λόγο η Τουρκία, που γνωρίζει το σχεδιασμό αυτό, προσπαθεί να προλάβει τις εξελίξεις και να μπει, να διεισδύσει στο βόρειο Ιράκ και στην βόρεια Συρία. Εκεί όμως υπάρχει σύμπτωση απόψεων, άρρητα και σιωπηλά, που αποδεικνύεται όμως, και θα σας πω πώς, μεταξύ Ηνωμένων Πολιτειών και Ρωσίας. Γιατί? Γιατί οι Κούρδοι τις πετρελαιοπηγές που διαθέτουν, προκειμένου να ζει το κράτος τους και να εξοπλίζονται, τις διαθέτουν επειδή τις προστατεύουν οι Αμερικανοί με Αμερικανούς πεζοναύτες και επίγειες δυνάμεις και με F-16. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό.
το πετρέλαιο που παράγουν με την προστασία των Αμερικανών, το διανέμουν οι Ρώσοι μέσω της ρωσικής Λουκόιλ. Άρα υπάρχει απόλυτη σύμπτωση στο πεδίο αυτό. Γιατί ακριβώς γνωρίζουν και οι δύο και συμφωνούν στο ότι πρέπει να ιδρυθεί το Κουρδιστάν, ενδεχομένως να μην έχουν ακόμα καταλήξει στις επιμέρους τελικές συμφωνίες, αλλά αυτό θα γίνει, είναι βέβαιο, από την πίεση των ιστοριών. Όσο λοιπόν αυτό εντείνεται μέσα στη Συρία, δεδομένου ότι υπάρχει συμφωνία μεταξύ Ρωσίας και Συρίας αμυντικής βοήθειας προς τη Συρία από το 2015, όταν η Συρία πιεστεί με βομβαρδισμούς από το Ισραήλ ή από αλλού, θα είναι απαραίτητο η Ρωσία να έρθει και να προστρέξει σε βοήθεια της Συρίας. Ναι, αλλά πάτερ μου, τότε θα πρέπει να διέλθει από τα στενά του Βοσπόρου με μεγάλο στόλο. Και τότε αρχίζει το δύσκολο κομμάτι των εξελίξεων και για την Ελλάδα και φυσικά για την Τουρκία, αλλά και για τη Ρωσία. Γιατί? Γιατί στο Βόσπορο υπάρχει μια συνθήκη. Η συνθήκη του Μοντρέα το 1936. Είναι βέβαιο ότι οι Αμερικανοί θα ζητήσουν από τους Τούρκους να κλείσουν τα στενά προκειμένου να μην διευκολυνθεί η Ρωσία με μεγάλο στόλο να βοηθήσει τη Συρία. Μήπως και μπορέσουν πριν να ιδρύσουν το Κουρδιστάν και προκειμένου να πάρουν μεγαλύτερα μερίδια από το Κουρδιστάν, μήπως και μπορέσουν να εκπαραθυρώσουν τον Άσαντ από τη Συρία και να αλλάξουν τις ισορροπίες στην περιοχή. Πράγμα πάρα πολύ δύσκολο. Όμως θα το επιδιώξουν να κλείσουν τα στενά μέσω της Τουρκίας. Κάποιοι θα σπέσουν να πούν, Πάτρε, ότι η Τουρκία έχει εξαιρετικές σχέσεις με τη Ρωσία και δεν πρόκειται να το κάνει ποτέ αυτό. Για κοιτάξτε παρακαλώ πολύ, ότι αυτές οι δήθεν εξαιρετικές σχέσεις, λυκοφιλικές σχέσεις στην πραγματικότητα, ξεκίνησαν μετά την κατάρριψη ενός ρωσικού Σουχόη 27 στα τουρκικά-συριακά σύνορα από την Τουρκία και αμέσως μετά, μέσα από διπλωματική πίεση και φυσικά έμεση απειλή πολέμου από τη Ρωσία, αναγκάστηκε η Τουρκία να αγοράσει S-400, καταβάλλοντας 2 δισεκατομμύρια ως αποζημίωση προς τη Ρωσία και να δώσει ως εργολαβία προς την Ρωσία το πυρηνικό εργοστάσιο του Ακούγιου αξίας άλλων 3 δισεκατομμυρίων, εν είδη δεύτερης αποζημίωσης, και επίσης να αναγκαστεί να της δώσει δικαίωμα διέλευσης του ρωσικού φυσικού αερίου από τον αγωγό South Stream, που από εκεί περνάει δισεκατομμύρια κυβικών μέτρων, βαπτίζοντας το αζέρικο, για να ξεπερνάει και τις κυρώσεις που υπάρχουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση ακριβώς, βαπτίζοντας το ως αζέρικο, να περνάει μέσα από το Αζερμπαϊτζάν και την Τουρκία και να περνάει προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και αυτός είναι και ο βαθύτερος λόγος που η Ρωσία έριξε διπλωματικά στην διαμάχη και τον πόλεμο μεταξύ Αρμενίας και Αζερμπαϊτζάν την Αρμενία. Γιατί διευκολύνθηκε από το Αζερμπαϊτζάν να περνάει το φυσικό αέριο από εκεί, μια συμφωνία που διατυπώθηκε και επίσημα τον Νοέμβριο του 2022 και από εκεί και πέρα όλοι κατάλαβαν τι θα συμβεί, όπως είχε ήδη προηγηθεί η προσυνεννόηση. Να, γιατί έπεσε η Αρμενία δυστυχώς στα χέρια του Αζερμπαϊτζάν απροστάτευτη, ενώ η Ρωσία είχε συμφωνία να το προστατεύσει. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνουμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα για να κατέλθει η Ρωσία από τα στενά. Η Τουρκία λοιπόν, η οποία δεν έχει πραγματικά φιλικές σχέσεις με την Ρωσία, όπως σας το απέδειξα πριν, έχει ήδη κάνει τα βήματα που δείχνουν ποια πλευρά θα διαλέξει. Ποια βήματα είναι αυτά? Πρώτο βήμα. Με τη βοήθεια της Ελλάδας, το τονίζω, δεν μπορούσε διαφορετικά να ξεκλειδώσει τα F-16, πήγε στους Αμερικανούς αφού υπέγραψε το Νοέμβριο του 2023 με την Αθήνα, υπέγραψε διακήρυξη Αθηνών περιφιλίας δήθεν και μετά από 1 μήνα μας ζητούσαν να διεκδικήσουν τα 16 νησιά στα οποία δώσαμε και ελεύθερη βίζα. Πήγαν λοιπόν και ξεκλείδωσαν τις καλές σχέσεις
ξανά με τους Αμερικανούς για να ζητήσουν F-16. Και μάλιστα τους παρακαλούν τώρα να μπουν και στο πρόγραμμα των F-35. Τι πιστεύετε λοιπόν? Ότι όταν θα τους ζητήσουν οι Αμερικανοί έστω επιτακτικά να κάνουν αυτό το βήμα δεν θα το κάνουν? Μα πριν από 2 ημέρες στα 75 γενέθλια του ΝΑΤΟ δήλωσαν οι Τούρκοι πρώτοι από όλους μαζί με τους Γερμανούς πρόθυμοι να επενδύσουν 100 δισεκατομμύρια όλες οι χώρες από το ειστέρημα των λαών τους μέσα στο ΝΑΤΟ. Ένα υπέρογκο ποσό που δεν ξέρω ποιος θα ανταπεξέλθει. Πόσο μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτό? Η Ελλάδα τηρεί τις υποχρεώσεις απέναντι στο ΝΑΤΟ. Αλλά αυτό είναι κάτι άλλο. 100 δισεκατομμύρια ευρώ δεν βγαίνουν εύκολα. Όμως, πέρα από αυτό, υπάρχει και ένα άλλο πολύ σημαντικό που θα το καταλάβουν όλοι. Πριν από περίπου 15 μέρες έγινε το τρομοκρατικό δολοφονικό κτύπημα στο Crocus Hall στη Μόσχα, σκοτώνοντας αθώες ψυχές ανθρώπων. Πού αποδείχθηκε ότι προετοιμάζονταν οι τρομοκράτες, παρακαλώ πολύ? Στην Κωνσταντινούπολη. Στην Κωνσταντινούπολη. Κάτω από τα όματα των μυστικών υπηρεσιών της Τουρκίας. Δεν πήγαν σε κανένα χωριό, πάτερ μου. Πήγαν στην Κωνσταντινούπολη και προετοιμαζόντουσαν επί μήνες προκειμένου να κάνουν αυτό το κακό το οποίο έκαναν. Άρα, το φιλικό κράτος της Τουρκίας προς τη Ρωσία είχε στους κόλπους του τους τρομοκράτες? Ναι. Τώρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι όταν θα ζητηθεί από τις ΗΠΑ και τη Δυτική Συμμαχία να κλείσουν τα στενά, και είναι λογικό να το ζητήσουν ως Δυτική Συμμαχία να κλείσουν τα στενά για να μην διέλθει μεγάλος ρωσικός στόλος, τι ακριβώς θα κάνει η Τουρκία? Αλλά εδώ υπάρχει το άρθρο 20 της συνθήκης του Μοντρέ, που τι λέει? Λέει ότι προκειμένου να κλείσουν τα στενά θα πρέπει η Τουρκία να είναι σε εμπόλεμη κατάσταση. Άρα η Τουρκία θα εκμεταλλευτεί το αίτημα των ΗΠΑ και της Δυτικής Συμμαχίας για να κλείσουν τα στενά και να μην περάσει η Ρωσία προς τα εκεί και να κάνει μια εχθρική ενέργεια προς τη Ρωσία, ζητώντας προκειμένου να κλείσει τα στενά να βρεθεί σε μια εμπόλεμη κατάσταση, και το μοναδικό κράτος που μπορεί να βρεθεί σε εμπόλεμη κατάσταση είναι η Ελλάδα. Να λοιπόν πώς αιτιολογείται το γεγονός ότι όλα φέρνουν τον πόλεμο στο Βόσπορο και το Αιγαίο. Και κοιτάξτε, επειδή κάποιοι θα πούν ακριβώς ότι έχουμε πλέον εξαιρετικές σχέσεις με την Τουρκία, σας θυμίζω, υπογράψαμε διακήρυξη περιφιλίας των Αθηνών τον Νοέμβριο του 2023 και δεν πέρασαν ούτε 30 μέρες, 25 μέρες. Και ο Χακάν Φιντάν, ο Υπουργός Εξωτερικών, διεκδίκησε ρηματικά τα 16 νησιά στα οποία δώσαμε ελεύθερη βίζα με το επιχείρημα ότι αυτά είναι τουρκικά. Ποια ακριβώς φιλία υπάρχει όταν διατηρούν ακόμα το κάζους μπέλι απέναντι στην Ελλάδα για οποιαδήποτε κίνησή μας προς την κατεύθυνση εκμετάλλευσης των φυσικών μας πόρων, όταν ακόμα διατηρούν την ύπαρξη του τουρκο-λιβικού μνημονίου που μας καλούσε η Λιβική Βουλή με τον Αγγίλα Σάλεχ να το ακυρώσουμε το 20, φώναζα, δεν μ' άκουγε κανείς τότε, και εμείς αντί να το κάνουμε αυτό και να κατέβουμε κάτω στη Λιβύη, σταματήσαμε την οριοθέτηση με την Ιταλία στους Τροφάδες έξω από την Καλαμάτα και την Κυπαρισία για να μην κατέλθουμε κάτω από την Κρήτη. Έτσι λοιπόν καταλαβαίνετε ότι είναι προφανές ότι εδώ είναι μάλλον σημαδεμένη η τράπουλα. Είναι έτοιμα τα πράγματα. Και το μόνο που αναμένεται αυτή τη στιγμή με αλφαγιώτα είναι η εξέλιξη από την πλευρά της Ρωσίας. Τι αναμένει η Ρωσία? Αναμένει ίσως μία πρόκληση ακόμα μεγαλύτερη μέσα στη Συρία και να προετοιμαστεί αρκούντος μέσα στο ουκρανικό πεδίο. Δηλαδή να έχει καταλάβει τις βασικές περιοχές και να τις έχει κατοχυρώσει των επιδιώξεών της, ώστε να είναι ελεύθερη στη συνέχεια με προστατευμένα τα νότα της να κατέλθει των στενών. Πόσο κοντά είναι αυτό? Είναι εξαιρετικά κοντά. Εξαιρετικά κοντά, γι' αυτό και βλέπετε ότι επιτείνει και εντείνει τις προσπάθειές της η ρωσική στρατιωτική μηχανή αυτή τη στιγμή, γιατί προετοιμάζεται, όπως είπε ο Πεσκόφ, ο εκπρόσωπος του Κρεμλίνου, προετοιμάζεται πια και μπήκε, λέει, στην φάση του πολέμου. Μέχρι τότε, πριν από το Crocus Hall, το διακήρυσαν
προσχηματικά προφανώς, διπλωματικά οι Ρώσοι, ότι όλο αυτό είναι μια στρατιωτική επιχείρηση. Και το δικαιολογούσαν ότι πάνε εκεί να κάνουν κάποιες ουσιαστικές πολιτικές αλλαγές μέσα στην Ουκρανία και όχι τόσο να κάνουν πόλεμο με την Ουκρανία. Καταλαβαίνουμε όλοι μας ότι αυτό είναι προσχηματικό σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Πλέον όμως οι μάσκες έπεσαν και ο ίδιος ο Πεσκόφ είπε ότι πλέον βρισκόμαστε σε πόλεμο. Διαμηνύοντας, ίσως και προμηνύοντας το τι θα επακολουθήσει σε μεγαλύτερη ένταση.